Ο πόνος, η δισκαμψία και η παραμόρφωση των δακτύλων στη ρευματοειδή αρθρίτιδα δεν είναι απλώς μια ενόχληση, αλλά ένα άμεσο σήμα καταστροφής των αρθρώσεων. Αν κάθε πρωί τα δάχτυλά σας δεν λυγίζουν σωστά, πρίζονται και δεν σας επιτρέπουν να κρατήσετε ένα φλιτζάνι, ένα πυρούνι ή ακόμη και να στερεώσετε ένα κουμπί, σταματήστε να ξοδεύετε χρήματα σε άχρηστα χάπια και αλυφές. Εάν η αρθρίτιδα παρεμβαίνει ήδη στη ζωή σας, ακούστε προσεκτικά τα λόγια του ειδικού μας. Ακούστε με, μόνο οι λύθιοι προσπαθούν να θεραπεύσουν την αρθρίτιδα των δακτύλων με παυσίπονα και κρέμες. Το έχω πει 1000 φορές, αλλά συνεχίζετε να πιστεύετε τις διαφημίσεις των φαρμακευτικών εταιριών. Αν τα δάχτυλά σας είναι πρισμένα, παραμορφωμένα, μουδιασμένα και η πρωινή δισκαμψία σας είναι ανυπόφορη, είναι ένα σήμα SOS από το σώμα σας. Συνεχίζετε να το αγνοείτε. Σε λυπάμαι, γιατί σύντομα δεν θα μπορείς να κρατήσεις ούτε ένα κουτάλι. 3 απλοί κανόνες για να σώσετε τα δάχτυλά σας από την ολοκληρωτική καταστροφή. Μην καθυστερείτε τη θεραπεία. Όσο περισσότερο το ανέχεστε, τόσο πιο σοβαρή είναι η παραμόρφωση της άρθρωσης. Μην εμπιστεύεστε τα χάπια και τις αλυφές. Καλύπτουν μόνο τα συμπτώματα, αλλά δεν αποκαθιστούν τις κατεστραμμένες αρθρώσεις. Χρησιμοποιήστε μια θεραπεία που λειτουργεί από μέσα προς τα έξω. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος για να ανακτήσετε την κινητικότητα και να απαλλαγείτε οριστικά από τον πόνο. Αν λάβετε θεραπεία τώρα, ακόμα και στα γεράματά σας, θα μπορείτε να σηκώνετε εύκολα οποιοδήποτε αντικείμενο χωρίς πόνο ή δισκαμψία. Μιλάω για μια μέθοδο που κοστίζει λιγότερο από ένα δείπνο σε μια καφετέρια. Αν νομίζετε ότι είναι πολύ φτηνή, δεν θα σας πείσω. Συνεχίστε να υπερπληρώνετε για άχρηστες θεραπείες. Είναι δική σας επιλογή. Έχω πιστεί εδώ και καιρό να σταματήσω να καταγράφω τέτοια βίντεο, αλλά έδωσα όρκο να βοηθήσω τους ανθρώπους. Επιτρέψτε μου να είμαι ευθύς. Η ρευματοειδής αρθρίτιδα των δακτύλων μπορεί να σταματήσει και να εξαλειφθεί. Έχουμε αναπτύξει μία φόρμουλα που δεν ανακουφίζει απλώς τον πόνο, αλλά αναδομεί πλήρως τις αρθρώσεις από μέσα προς τα έξω. Απλά εφαρμόστε το προϊόν στα προσβεβλημένα δάχτυλα μία φορά την ημέρα και σε μόλις 7 ημέρες θα νιώσετε ανακούφιση. Μετά από 30 ημέρες η φλεγμονή, ο πόνος και η δισκαμψία θα εξαφανιστούν για πάντα. Βασικά δεν συνεργαζόμαστε με φαρμακεία για να αποκλείσουμε τυχόν προσαυξήσεις και απομιμήσεις. Ένα κυβερνητικό πρόγραμμα επιστρέφει το 50% του κόστους για τους Έλληνες πολίτες. Το προϊόν μας έχει σπάσει όλα τα ρεκόρ πωλήσεων. Χιλιάδες ικανοποιημένοι πελάτες έχουν ήδη ανακτήσει την κινητικότητα των δακτύλων τους και ζουν ξανά μια γεμάτη ζωή. Αν δεν με πιστεύετε, συνεχίστε να υποφέρετε. Αλλά μετά μην παραπονιέστε όταν τα δάχτυλά σας σταματήσουν να σας ακούνε. Δεν αναγκάζω κανέναν να κάνει τίποτα, απλώς προτείνω μια μέθοδο που πραγματικά λειτουργεί. Κάντε κλικ στον σύνδεσμο κάτω από το βίντεο και παραγγείλτε το προϊόν με έκπτωση 50%. Σκεφτείτε το, πόσα είστε διατεθειμένοι να δώσετε για να απαλλαγείτε για πάντα από τον πόνο στα δάχτυλά σας. Αποφασίστε τώρα πριν να είναι πολύ αργά.